και μια μητέρα θυσιάζεται στο βωμό του αίματος. Όχι άλλο αίμα, όχι άλλο αίμα. Τελειώνει την περιγραφή του κεφαλαίου η Ρίκη Ματαλιωτάκη. Μια παρένεση που αφορά το τότε και το πάντα. Με το τέλος του εμφυλίου η Αντιγόνη και ο Γιώργης βρίσκονται με μια ακόμη κόρη που δεν είναι παιδί τους, αλλά είναι σαν παιδί τους και προσπαθούν να γιατρέψουν τις πληγές του. Ο Γιώργης φροντίζει να γιατρέψει το σώμα της και η Αντιγόνη την ψυχή της. Η Αντιγόνη αποφασίζει να μετακομίσει στο Ηράκλειο. «Εμένα η θέση μου, Γιώργη, είναι πλέον όπου είναι το καλό των παιδιών μου», λέει στον άντρα της, και αρκεί αυτή η φράση για να τον πείσει. Τα χρόνια στην πόλη είναι ευχάριστα και χαρούμενα. Κυλάνε οι μέρες και οι νύχτες ισορροπώντας το φως και στο σκοτάδι, ώσπου έρχεται ένα γεγονός να ανατρέψει θετικά τη δικαιολογημένη εσωστρέφεια της ψυχοκόρης Ανθούλας. Ένα παράξενο παιχνίδι της μοίρας επαναφέρει το κορίτσι στη διάθεση για ζωή. Δεν υπάρχουν κολλασμένες ψυχές. Υπάρχουν μόνο κολλασμένες στιγμές στη ζωή μας, που για άλλες φταίμε, για άλλες πάλι δεν φταίμε. Είτε έτσι, είτε αλλιώς, πάντως, έχουμε χρέος ιερό να τις προσπερνάμε, για να επιστρέψουμε στον παράδεισο που δεν είναι άλλος από τη γαλήνη του εσωτερικού μας κόσμου. Γιατί αυτό είναι ο παράδεισος. Η γαλήνη του εσωτερικού μας κόσμου, τονίζει η συγγραφέας μέσα από τα λόγια ενός ήρωά της. Τα χρόνια περνάνε και η Αντιγόνη αποφασίζει να ασχοληθεί με ένα τάμα που είχε κάνει όταν πρωτοπάτησε στο Ηράκλειο. Ένα τάμα που θέλει να κρατήσει αλλάζοντάς του τη μορφή. Και εκεί είναι που συναντάει τον ιερέα Κρέοντα. Και εκεί είναι που η μοίρα της προσδίδει την τραγικότητα της Αντιγόνης με έναν θάνατο ανέτειο, αδικαιολόγητο, αχρίαστο, απροσπέλαστο. Και η αλήθεια είναι πως αρκετές φορές ίσα με τώρα είχε συγκρίνει τη μοίρα της με τη μοίρα αλλωνών. Έβλεπε πως η δική της παρά είχε σταθεί κουβαρντού και τρόμαζε. Ποτέ όμως, μα ποτέ δεν της πέρασε από το μυαλό πως θα ερχόταν η στιγμή που την κουβαρτοσύνη αυτή θα μπορούσε να την πληρώσει με τόσο ακριβό νόμισμα, γράφει η συγγραφέας. Η Αντιγόνη παράκουσε το σκληρό Κρέοντα και ολοκληρώνει το τάμα της που γίνεται σκοπός της υπόλοιπης ζωής της. Έτσι ήταν η ζωή της Αντιγόνης της Πυρηνιάς από την αρχή μέχρι και τα στερνά της. Ένα πανέρι λουλούδια είναι ο χαρακτηρισμός που προσδίδει η συγγραφέας. Η Ρίκη Ματαλιωτάκη διηγείται με απόλυτο σεβασμό και χειρίζεται με την πέρα της αξιοπρεπώς όχι μόνο τη ζωή της ηρωίδας της, αλλά και το πέρασμά της από τις διάφορες ιστορικές περιόδους της Ελλάδας. Βάζω όλα μου τα δυνατά για να αποφύγω την υπερβολή και να μην επιτρέψω στο χέρι μου να ξεστρατήσει από την πραγματικότητα στη μυθοπλασία, γράφει σε ένα σημείο του βιβλίου. Και δεν μπορώ να πω, με το χέρι τα καταφέρνω. Με την καρδιά όμως. Πώς να τα καταφέρω με την καρδιά, αναρωτιέται στη συνέχεια. Δεν ξέρω πόσα μυθιστοριακά στοιχεία περιλαμβάνονται στο βιβλίο, αλλά ούτε με ενδιαφέρει. Αυτό που με ενδιαφέρει και κρατάω στην ψυχή μου είναι η ιστορία της Αντιγόνης μέσα από το βλέμμα και την καρδιά της Ρίκης. Πιστεύω ότι η συγγραφέας απέφυγε να προσθέσει ή να αφαιρέσει στοιχεία που θα μας κακοκάρδιζαν ή θα μας ευχαριστούσαν. Η Ρίκη Ματαλιωτάκη περιορίζεται στη διοίκηση χωρίς συμπεράσματα, χωρίς να κρίνει ή να κατακρίνει, χωρίς να ενοχοποιεί ή να απενοχοποιεί πρόσωπα ή καταστάσεις. Τα συμπεράσματά της είναι γενικά και ο σκοπός της, με αφορμή τη σημερινή κατάσταση της χώρας μας, είναι να ξορκίσει όσα τέλος πάντων έφεραν στη ζωή μας εκείνοι που μας πούλησαν, όπως αναφέρει στο οπισθόφυλλο του βιβλίου. Η γλώσσα που χρησιμοποιεί είναι απλή και κατανοητή και η χρήση κριτικών λέξεων είναι τόση όση χρειάζεται για τον προσδιορισμό του τόπου, αλλά παράλληλα να τις κατανοήσουμε χωρίς να χαθούμε σε ερμηνείες ή παρερμηνείες. Τελικά, για να επανέλθω στον αρχικό συλλογισμό μου όσον αφορά το εξώφυλλο και γνωρίζοντας πλέον την ιστορία της Μυρνιάς, θα πω ότι τα 3 τριαντάφυλλα
πολλά μπορούν να συμβολίζουν σε σχέση με τη ζωή της Αντιγόνης. Η Αντιγόνη και οι αδερφές της, τα 3 παιδιά της, 2 αγόρια και 1 κορίτσι. Ή μήπως τα 2 και το 1. Ή μήπως τα 2 και η ψυχοκόρη. Ή μήπως το 1 τριαντάφυλλο αντιπροσωπεύει τα 17 χρόνια της στη Σμύρνη και τα 2 τριαντάφυλλα τα επόμενα χρόνια της στην Ελλάδα, στο χωριό και στο Ηράκλειο. Ή μήπως θα αφήσω να το ανακαλύψετε εσείς και να δώσετε τη δική σας ερμηνεία. Το σίγουρο είναι ότι ο εκδοτικός οίκος Όστρια δημιούργησε ακόμα μια φορά ένα αντιπροσωπευτικό εξώφυλλο του περιεχομένου, με τέχνη αλλά κυρίως με ευαισθησία. Τελειώνοντας, θέλω να σας πω, κρατήστε βαθιά στην ψυχή σας τη Σμυρνιά, γιατί καθένας από εμάς μπορεί να κρύβει μια Σμυρνιά μέσα του. Ρίκη μου, καλοτάξιδο το βιβλίο σου. Σε ευχαριστώ για την τιμή να το παρουσιάσω. Καλοτάξιδο με τον πιο ευνοϊκό άνεμο που ονομάζεται Όστρια.